Είναι ανόητο να φερόμαστε στα παιδιά μας με αυτούς τους 8 τρόπους όταν πλέον έχουμε γεράσει. Κάθε μέρα που περνά, μια μέρα χάνεται. Κάθε μέρα που περνά, μια μέρα χαράς είναι. Μια χαρούμενη μέρα, ένα κέρδος. Τα χρήματα θα γίνουν τελικά των παιδιών μας. Η θέση είναι προσωρινή. Η δόξα ανήκει στο παρελθόν. Η υγεία είναι δική μας. Καλώς ήρθατε, αγαπητοί θεατές, στο κανάλι 1000 σοφές σκέψεις. Αγαπητοί μου φίλοι, οι γονείς αγαπούν πάντα τα παιδιά τους ανεβόρων, θυσιάζοντας τα πάντα για να εξασφαλίσουν ότι έχουν αρκετό φαγητό, ρούχα και ότι είναι ίσα με τους συνομιλίκους τους. Η οικογένεια είναι το ασφαλέστερο καταφύγιο, το μέρος όπου τα παιδιά μπορούν να επιστρέψουν κάθε φορά που αντιμετωπίζουν δυσκολίες ή κινδύνους. Στα μάτια των γονιών, όσο μεγάλα κι αν είναι τα παιδιά, παραμένουν πάντα μικρά παιδιά που χρειάζονται να μάθουν και να κατανοήσουν τη ζωή τους. Τα παιδιά μπορούν να ξοδεύουν τα χρήματα των γονιών τους ελεύθερα, αλλά οι γονείς δεν μπορούν εύκολα να ξοδέψουν τα χρήματα των παιδιών τους. Το σπίτι των γονιών είναι και το σπίτι των παιδιών, αλλά το σπίτι των παιδιών δεν είναι το σπίτι των γονιών. Όταν τα παιδιά μας αρρωσταίνουν, εμείς, οι γονείς, ανησυχούμε, τρέχουμε πανικόβλητοι. Όταν όμως εμείς αρρωσταίνουμε, τα παιδιά μας απλώς γυρίζουν το κεφάλι τους, ρωτούν «Είστε καλά?» και μετά συνεχίζουν τη ζωή τους. Αν και οι γονείς ανησυχούν και νοιάζονται, για να μην νιώθουν τα παιδιά μας ότι τους επιβαρύνουμε και για να είναι η δική μας ζωή πιο άνετη, ας αποφύγουμε τα ακόλουθα 8 πράγματα. Ποια είναι λοιπόν αυτά? Σας προσκαλούμε να ακούσετε και να προβληματιστείτε μαζί με το 1000 σοφές σκέψεις. Το πρώτο, μην παρεμβαίνετε υπερβολικά στη ζωή των παιδιών σας. Στα μάτια μας, τα παιδιά μας είναι τα πιο υπέροχα πλάσματα. Δεν διστάζουμε να τους χαρίζουμε κολακευτικά λόγια. Είσαι τόσο ταλαντούχο, είσαι τόσο όμορφο. Και τα φροντίζουμε πάντα, από το φαγητό μέχρι τον ύπνο τους. Ωστόσο, αυτή η ψυχολογία της αυτοθυσίας και της ανησυχίας για τα παιδιά μας κάνει να ξεχνάμε τον εαυτό μας, τις δουλειές που δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε, τα όνειρα που δεν έχουμε πραγματοποιήσει. Οι γονείς συχνά χρησιμοποιούν διάφορους τρόπους για να παρεμβαίνουν υπερβολικά στην ιδιωτική ζωή των παιδιών τους, ξεπερνώντας τα όρια, ελέγχοντας συχνά τα δωμάτια τους ή διαβάζοντας τα ημερολόγια τους. Το να προσπαθούμε να είμαστε κοντά στα παιδιά μας, να τα φροντίζουμε και να συμμετέχουμε στη ζωή τους είναι καλό, αλλά η υπερβολική φροντίδα και η πολύ βαθιά ανάμειξη στη ζωή τους, αόρατα, κάνει τα παιδιά να νιώθουν ενοχλημένα. Ένα παιδί που μεγαλώνει σε μια οικογένεια με γονείς που το ελέγχουν, φέρει πάντα μια λύπη στην καρδιά του. Όταν οι γονείς επεμβαίνουν υπερβολικά στη ζωή των παιδιών, τα κάνουν να νιώθουν σαν να είναι φυλακισμένα. Σε αυτή την περίπτωση, τα παιδιά γίνονται μελαγχολικά, άτονα και είναι έτοιμα να βρουν ευκαιρίες να επαναστατήσουν. Μια μητέρα 62 ετών διηγείται. Ο σύζυγός της πέθανε νωρίς, όταν ο γιος τους ήταν μόλις 2 ετών και η οικογένειά τους αντιμετώπιζε μεγάλες δυσκολίες. Μόνη της έπρεπε να δουλεύει σκληρά, να φροντίζει το μικρό της παιδί και την ηλικιωμένη πεθερά της. Η ζωή ήταν πάντα μια μάχη επιβίωσης. Όταν ο γιος της έγινε 6 ετών, η πεθερά της πέθανε. Με βαριά καρδιά εμπιστεύτηκε τον γιο της στους παππούδες του από τη μητέρα της και έφυγε στο εξωτερικό για να εργαστεί, με την ελπίδα να συγκεντρώσει λίγα χρήματα για το παιδί της. Πολλά χρόνια πέρασαν και ο γιος της, όσο μεγάλωνε, γινόταν όλο και πιο πεισματάρης. Έτσι, η μητέρα αποφάσισε να τακτοποιήσει τις δουλειές της και να επιστρέψει στο σπίτι για να είναι κοντά του. Μετά από πολλές προσπάθειες, τον βοήθησε να μάθει ένα επάγγελμα και να βρει μια αξιοπρεπή δουλειά. Στη συνέχεια, ο γιος της έφερε την κοπέλα του για να απεγνωρίσει στην οικογένεια και ζήτησε να παντρευτούν. Από τη συμπεριφορά της κοπέλας, η μητέρα δεν την ενέκρινε απόλυτα. Αλλά βλέποντας το πόσο δεμένο ήταν το ζευγάρι, συμφώνησε και μάλιστα ξόδεψε όλες τις αποταμιεύσεις της για να αγοράσει στους νεόνυμφους ένα διαμέρισμα στην πόλη. Η ίδια έμεινε πίσω στο ήσυχο χωριό της. Πρόσφατα, λόγω μιας δουλειάς, επισκέφτηκε τον γιο της. Εκείνο το βράδυ, κατά τη διάρκεια του δείπνου, ανέφερε ότι αν η νύφη της έκανε ένα μωρό, θα ερχόταν να μείνει μαζί τους για να βοηθήσει με το μωρό. Μόλις το άκουσε αυτό, η νύφη σκοτίνιασε, σηκώθηκε και μπήκε στην κρεβατοκάμαρα. Ο γιος την ακολούθησε και η μητέρα άκουσε την νύφη να φωνάζει δυνατά. «Την επόμενη φορά πες στη μητέρα σου να μην ανακατεύεται στις υποθέσεις μας. Μην νομίζει πως επειδή μας αγόρασε το σπίτι, μπορεί να έρχεται όποτε θέλει και να λέει ό,τι θέλει». Ο γιος απάντησε στην αγαπημένη του σύζυγο. «Μη θυμώνεις, ηρέμησε, αύριο θα φύγει, δεν θα σε αφήσω να ζεις μαζί της και να την υπομένεις». Ήταν σαν κάποιος να της έσχιζε την καρδιά.
Εκείνο το πρωί, η μητέρα πήρε το πρώτο λεωφορείο για να επιστρέψει στο χωριό της. Στο δρόμο της επιστροφής, τα μάτια της ήταν γεμάτα δάκρυα. Πολλές φορές είχε αναρωτηθεί, πού έκανα λάθος ως μητέρα? Έκανα άραγε λάθος που προσπάθησα με όλη μου την ψυχή για το παιδί μου? Όταν όλα τα χρήματα και οι προσπάθειές μας είναι στραμμένες στα παιδιά μας, μόνο και μόνο για να ακούσουμε τέτοια ψυχρά λόγια από αυτά, αν και γνωρίζουμε ότι οι γονείς ανησυχούν πάντα και επιθυμούν το καλύτερο για τα παιδιά τους, ωστόσο, αγαπητοί μου φίλοι, η σύγχρονη κοινωνία φέρνει μαζί της έναν τρόπο ζωής όπου οι άνθρωποι είναι όλο και πιο ελεύθεροι με πιο ανοιχτόμυαλες ιδέες. Ακόμη και οι ίδιοι οι γονείς, όταν γερνούν, δεν θέλουν να εξαρτώνται πολύ από τα παιδιά τους. Έτσι, εμείς ως γονείς πρέπει να σεβόμαστε τη ζωή των παιδιών μας. Η επιβολή ενός συγκεκριμένου δρόμου στα παιδιά μας απλώς θα κάνει να νιώθουν απογοητευμένα, ενοχλημένα και να επιθυμούν να αποδεσμευτούν από τους γονείς τους. Το δεύτερο, μην διήγεστε ιστορίες από τα παλιά στα παιδιά και τα εγγόνια σας. Οι ηλικιωμένοι, ειδικά οι γονείς, δεν πρέπει να χρησιμοποιούν τις ιστορίες τους από το παρελθόν για να συγκρίνουν, να επιβάλλουν ή να επιθυμούν τα παιδιά τους να σκέφτονται και να ζουν όπως εκείνοι. Μια πεθερά εξέφρασε τη μεγάλη της δυσαρέσκεια μιλώντας για την ύφη της, λέγοντας «Έχει καλομάθει τόσο πολύ που έχει χάσει τα λογικά της». Δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένη με αυτήν από την πρώτη στιγμή, όταν εκείνη φάνηκε υπερβολικά άνετη στο σπίτι του μελλοντικού συζύγου της. Δεν είχαν παντρευτεί ακόμα, αλλά τα δύο παιδιά ήταν συνέχεια αγκαλιασμένα, σε αντίθεση με τα παλιά. Την πρώτη μέρα που επισκέφτηκε το σπίτι του αραβωνιαστικού της, έπεσε αμέσως στην κουζίνα, καθαρίζοντας και βοηθώντας την πεθερά της. Στο γεύμα έπρεπε να κάθεται στην αρχή του τραπεζιού για να σερβίρει ρύζι σε όλη την επταμελή οικογένεια. Μερικές φορές, μόλις έφερνε το μπολ με το ρύζι στο στόμα της, έπρεπε να το αφήσει κάτω, επειδή τα μέλλοντα αδέρφια του συζύγου της είχαν ήδη τελειώσει το πρώτο τους μπολ και τη ζητούσαν να του σερβίρει κι άλλο. Κατά τη διάρκεια όλου του γεύματος, έφαγε μόλις μισό μπολ ρύζι και μετά έπρεπε να καθαρίσει τα πιάτα και το σπίτι. Ανταυτού, η μέλουσα νύφη της κάθισε, έφαγε βιαστικά ένα μπολ ρύζι και μετά σηκώθηκε λέγοντας στην οικογένεια «Εσείς συνεχίστε να τρώτε. Εγώ έφαγα αργά πρωινό, οπότε δεν πεινάω ακόμα». Άφησε όλη την οικογένεια να τρώει, πήγε να καθίσει στο τραπεζάκι του σαλονιού και ασχολιόταν με το κινητό της. Αυτό που την ενόχλησε περισσότερο ήταν ότι η νύφη της έμεινε έγκυος πριν τον γάμο. Αν και εκείνη επιθυμούσε να αποκτήσει εγγόνια, πίστευε πως έπρεπε να κρατηθούν για τη νύχτα του γάμου και όχι να είναι ήδη φανερά έγκυος την ημέρα του γάμου. Ήταν πολύ αντιαισθητικό. Οι άλλοι θα την κρίνουν και θα πούν ότι είναι μια έκλητη κοπέλα. Επιπλέον, δεν τρεπόταν καθόλου, αλλά διακήρυτε περήφανα ότι εφάρμοζαν μια πολιτική σύντομη συμβίωσης, σαν να ήταν κάτι το αξιοθαύμαστο. Και οι φίλοι της, ακόμη και κάποιοι ενήλικες, συμφωνούσαν, λέγοντας «Καλύτερα έτσι για να είναι σίγουροι, παρά να παντρευτούν και να ξοδεύουν χρήματα για θεραπείες στηρότητας». Σε αντίθεση με εκείνη, στα νιάτα της, ακόμα και μετά το γάμο, όταν ο σύζυγός της την πλησίαζε, τρόμαζε και μαζευόταν από ντροπή, κάνοντας τον νεαρό της σύζυγο να δυσκολεύεται πολύ να την πλησιάσει. Χρειάστηκαν αρκετές μέρες για να γίνει η πρώτη τους νύχτα. Πραγματικά, παντρεμένη έναν ολόκληρο χρόνο, ακόμη και μετά τη γέννηση του παιδιού τους, δεν είχε ποτέ τολμήσει να είναι άνετη με τον σύζυγό της. Ακόμα και τώρα που πρόκειται να γίνει γιαγιά, αρνείται να αφήσει το φως αναμένο όταν κοιμούνται. Τον αναγκάζει να σβήσει όλα τα φώτα και να κάνει απόλυτο σκοτάδι πριν συνενέσει σε οικειότητα. Μόλις στον 7ο μήνα της εγκυμοσύνης της, η νύφη δεν ήθελε να κάνει τίποτα. Ο σύζυγός της έπρεπε να της τα χέρνει όλα στο στόμα. Κοίταζε τον τρόπο που περπατούσε, με αυτό το αλαζονικό ύφος και που παραπονιόταν για πόνους, ζητώντας από τον σύζυγό της να την κρατάει. Η πεθερά σκεφτόταν, σαν να μην έχει γεννήσει κανείς ποτέ παιδί. Στα παλιά τα χρόνια, εκείνη δούλευε μέχρι την ημέρα του τοκετού. Μόλις την έπιασαν οι πόνοι στο γραφείο, κάλεσε μόνη της ένα ταξί και πήγε στο νοσοκομείο. Έμεινε εκεί σχεδόν 2 μέρες, φωνάζοντας από τους πόνους του τοκετού πριν γεννήσει. Δεν ήταν όπως τώρα, που μόλις θέλουν πάνε στο νοσοκομείο και ζητούν από τους γιατρούς να τους κάνουν καισαρική. Το πιο εκνευριστικό για εκείνη ήταν ότι, αφού η νύφη επέστρεψε από το νοσοκομείο, της είπε να θυλάσει το μωρό με το πρώτο γάλα, το πρωτόγαλα. Η νύφη απάντησε ξεκάθαρα: «Γέννησα με καισαρική και πήρα αντιβιωτικά, οπότε δεν έχω γάλα. Ας δώσουμε προς το παρόν στο μωρό βρεφικό γάλα σε σκόνη».
Τι αβίστακτη εγωίστρια μητέρα, σκέφτηκε. Νοιάζεται μόνο για τον εαυτό της και καθόλου για το παιδί της. Να ταΐζει το μωρό με γάλα αγελάδας, όταν το αγελαδινό γάλα δεν μπορεί να συγκριθεί ποτέ με το μητρικό. Κι όμως, όταν τους το είπε, και οι δύο, ο γιος και η νύφη, διαφώνησαν, λέγοντας «Μαμά, όλοι το ίδιο κάνουν». Το παιδί μεγάλωσε, αλλά εκείνοι δεν ήθελαν να το εκπαιδεύσουν στην τουαλέτα, βασιζόμενοι συνεχώς στις πάνες. Ένα μικρό παιδί να φοράει πάνες μέρα και νύχτα και το πρωί μόλις αλλάζουν την μπάνα που ζυγίζει σχεδόν 1 κιλό, γεμάτη με συσσωρευμένα ούρα. Δεν είναι περίεργο που το παιδί είχε σύγκαμα. Κάθε φορά που έβλεπε τον τρόπο που μεγάλωναν το παιδί τους, απελπιζόταν από την αδυναμία της να συμμετάσχει ή να δώσει συμβουλές. Για οτιδήποτε, διαφωνούσαν βρίσκοντας τη μία δικαιολογία μετά την άλλη και τέλος τη δικαιολογία ότι όλοι το ίδιο κάνουν. Στο παρελθόν, από τον 3ο μήνα, εκείνη έδινε ήδη στο παιδί της πολτοποιημένο ρύζι με λίγη ζάχαρη και ήταν μια χαρά. Τώρα όμως, εκείνοι λένε ότι πρέπει να ξεκινήσουν τις στερεές τροχές μόνο μετά τον 5ο μήνα, επειδή το βρεφικό γάλα σε σκόνη έχει αρκετά θρεπτικά συστατικά. Όσον αφορά τις στερεές τροφές, αυτό ήταν το πιο εκνευριστικό. Του έδιναν μόνο 1 ή 2 κουταλιές άγευσης κρέμας, απλώς για να συνηθίσει, και μετά από 2 εβδομάδες τολμούσαν να αυξήσουν λίγο την ποσότητα. Όταν το παιδί μπορούσε να φάει αλμυρή κρέμα, τότε γινόταν περίπλοκο. Λίγο από το ένα, λίγο από το άλλο, έπρεπε να χρησιμοποιούν μια ακριβή ζυγαριά για να ακολουθούν την ακριβή συνταγή. Στα παλιά τα χρόνια τα έβαζαν όλα να βράσουν μέχρι να μαλακώσουν, τα πολτοποιούσαν και στράγγιζαν το νερό. Τώρα τα βάζουν όλα σε ένα μπλέντερ, τα αλέθουν και η παιδική κρέμα είναι ένα αηδιαστικό μείγμα πράσινου, κόκκινου, λευκού και ροζ, ένα χάος χωρίς καμία λογική. Όταν εκείνη του συμβούλεψε να μην είναι τόσο περίπλοκη, ο γιος και η νύφη της απάντησαν ότι ήταν αρκετά θρεπτικό, επαρκές σε ποσότητα, με αρκετά μέταλλα και βιταμίνες και ότι η εμφάνιση δεν είχε σημασία και τους κούραζε. Εκείνη ήταν απελπισμένη. Μιλούσε με υπονοούμενα, έδινε συμβουλές, γκρίνιαζε, ακόμη και μάλωνε, αλλά τίποτα δεν άλλαζε. Έτσι ένιωθε πληγωμένη και υποτιμημένη. Κάποιες στιγμές σκέφτηκε «Ας μεγαλάσουν τα παιδιά τους όπως θέλουν, δεν πρόκειται να ανακατευτώ πια». Το να το λες είναι εύκολο, αλλά το να το κάνεις είναι δύσκολο. Αυτό που έκαναν ήταν μπροστά στα μάτια της, πώς μπορούσε να το αγνοήσει. Τα πάντα την ενοχλούσαν. Πολλές φορές μητέρα και γιος μάλωσαν, αλλά το πιο οδυνηρό ήταν ότι ο γιος της πήρε το μέρος της συζύγου του ενάντια σε αυτήν. Μήπως έπρεπε να τους διώξει να ζήσουν χωριστά για να μην τους βλέπει, όταν το σπίτι είχε μόνο αυτήν και τον γιο της? Το αίσθημα της νοσταλγίας για τα παλιά είναι ένα κοινό συναίσθημα για πολλούς ανθρώπους, όχι μόνο όσον αφορά την ανατροφή των παιδιών, αλλά και σε κάθε πτυχή της κοινωνικής ζωής. Πολλοί εύχονται πότε θα έρθουν ξανά οι παλιές καλές μέρες. Ωστόσο, ο χρόνος δεν γυρίζει ποτέ πίσω και αυτό είναι κάτι που πρέπει να αποδεχτούμε. Επομένως, δεν πρέπει να αναφέρουμε συνεχώς το παρελθόν και να το επιβάλλουμε στα παιδιά μας. Το τρίτο, πουλήστε τη γη στα παιδιά σας και πουλήστε μαζί και τη χαρά σας. Μετά από δεκαετίες υπηρεσίας ως δημόσιοι υπάλληλοι, εξοικονομώντας κάθε δεκάρα, η κυρία Ελένη κατάφερε επιτέλους να χτίσει ένα όμορφο 2όροφο σπίτι στο χωριό. Αυτή και ο σύζυγός της μόλις είχαν συνταξιοδοτηθεί, ξεκινώντας τις ήσυχες μέρες των γυρατιών τους, όταν ο γιος τους και η σύζυγός του από την πόλη τους έπεισαν να πουλήσουν το σπίτι και να τους δώσουν τα χρήματα για να αγοράσουν ένα διαμέρισμα στην πόλη, ώστε να ζήσουν όλοι μαζί. Έχοντας ζήσει τόσα χρόνια δεμένοι με το χωριό, δεν μπορούσαν να αφήσουν πίσω τους γείτονες και να μετακομίσουν στην πόλη. Στην αρχή δεν συμφωνούσαν, αλλά ο γιος και η νύφη τους παρακαλούσαν ξανά και ξανά με διάφορες δικαιολογίες και φράσεις όπως «Γονείς μου, έχετε πλέον γεράσει. Αν αρρωστήσετε, είναι πιο βολικό να έχετε τα παιδιά και τα εγγόνια σας κοντά για να σας φροντίζουν». Το σπίτι στο χωριό έχει τώρα καλή τιμή. Αν το πουλήσετε, θα μπορέσετε να αγοράσετε το μισό ενός διαμερίσματος στην πόλη. Εμείς νοικιάζουμε σπίτι εδώ και χρόνια και το ενοίκιο και τα έξοδα φύλαξης των παιδιών είναι περισσότερα από το άθροισμα των συνταξεών σας. Η κυρία Ελένη, όταν άκουσε την ύφη της, πόνεσε η καρδιά της από τη λύπη για τα χρήματα και ενθάρρυνε τον σύζυγό της να πουλήσει το σπίτι για να συνεισφέρουν στην αγορά του διαμερίσματος του γιού τους. Έτσι, το ζευγάρι μετακόμισε στην πόλη για να φροντίζει τα εγγόνια. Ωστόσο, η κόρη τους, που είχε παντρευτεί στο ίδιο χωριό, διαφώνησε.
Η κόρη τους ρώτησε «Μπαμπά, μαμά, αν πουλήσετε το σπίτι, πού θα πηγαίνουμε κάθε φορά που θέλουμε να φέρουμε τα εγγόνια να επισκεφτούν την οικογένεια της μητέρας?» Η κυρία Ελένη απάντησε χαμογελώντας αμήχανα «Μα στην πόλη, πού αλλού? Θα είναι βολικό να επισκεπτόμαστε και τον αδερφό σου, την ύφη σου και τα εγγόνια». Ο αδερφός της επενέβη «Εσύ είσαι παντρεμένη, έχεις τη δική σου οικογένεια, δεν πρέπει να ανακατεύεσαι τόσο πολύ». Η κόρη του ζευγαριού ένιωσε πικρία μέσα της, αλλά αναγκάστηκε να σωπάσει, χωρίς να μπορεί να κάνει τίποτα. Έτσι, οι γονείς αποφάσισαν να μετακομίσουν στην πόλη και να ζήσουν μαζί με τον γιο και την ύφη τους. Μετά από λίγους μήνες, ο κύριος Κώστας ένιωσε να ασφικτιά, γιατί σχεδόν όλη την ημέρα εκείνος και η σύζυγός του περνούσαν μέσα σε 4 τοίχους, σαν να ήταν σε κατοίκον περιορισμό. Καθημερινά, το πρωί πήγαινε το εγγόνι στο σχολείο με τα πόδια και το απόγευμα το έπαιρνε πίσω. Όταν συναντούσε γείτονες στο ασανσέρ, απλώς κούναγε το κεφάλι του για χαιρετισμό, χωρίς να κάνει φιλικές συζητήσεις όπως στο χωριό. Στον ίδιο όροφο της πολυκατοικίας υπήρχαν κάποιοι συνταξιούχοι άνδρες της ηλικίας του κυρίου Κώστα, αλλά εκείνοι, επειδή δεν είχαν να φροντίζουν εγγόνια, έβρισκαν επιπλέον δουλειές. Όσο για τον κύριο Κώστα, όταν το εγγόνι του πήγαινε στο σχολείο, ο μόνος του φίλος ήταν η τηλεόραση. Η κυρία Ελένη έμενε στο σπίτι, φρόντιζε το μωρό, καθάριζε, έπλαινε ρούχα και ετοίμαζε τα γεύματα. Το μικρό ήταν τεμπέλικο στο φαγητό και έκλαιγε συχνά, οπότε έπρεπε να παλεύει μαζί του. Ο γιος και η νύφη τους έφεγαν από το πρωί και επέστρεφαν το βράδυ, χωρίς να έχουν φάει στο γραφείο. Τις μέρες που η κυρία Ελένη δεν μαγείρευε πρωινό, το ζευγάρι έτρωγε έξω σε εστιατόρια. Η νύφη βασιζόταν στο ότι οι γονείς του συζύγου της ήταν εκεί για να φροντίζουν τα εγγόνια, οπότε επέστρεφε όλο και πιο αργά. Πολλές φορές, όταν η κυρία Ελένη είχε ήδη τελειώσει το δείπνο, τα εγγόνια είχαν κάνει μπάνιο και τα ρούχα τους ήταν τακτοποιημένα στην ντουλάπα, τότε επέστρεφε η νύφη. Η νύφη τους πήγαινε στο σούπερ μάρκετ μόνο μία φορά την εβδομάδα. Αγόραζε τρόφιμα και τα αποθήκευε στο ψυγείο, χωρίς να βάζει το χέρι της σε καμία δουλειά. Οι γονείς ήθελαν να την συμβουλέψουν, αλλά φοβόντουσαν μήπως δυσαρεστήσουν την ύφη. Όταν το ανέφεραν στον γιο τους, εκείνος είπε «Εμείς, ως ζευγάρι, είμαστε πολύ απασχολημένοι. Το να επιστρέφουμε αργά είναι φυσιολογικό. Ό,τι μπορείτε να κάνετε, κάντε το. Αν δεν μπορείτε, αφήστε το». Σταδιακά, οι γονείς συνήθισαν. Έχοντας ζήσει τόσα χρόνια στο χωριό, συνηθισμένοι να τρώνε φρέσκα προϊόντα και λαχανικά από τον κήπο, κάποια μέρα η κυρία Ελένη ένιωσε την επιθυμία για μια απλή σούπα με μελιτζάνες, αλλά ήταν δύσκολο. Φοβόταν μήπως η νύφη τους κατηγορήσει ότι ζητούσαν πολλά, οπότε το άφησε. Πολλές φορές, νοσταλγώντας το χωριό και τους γείτονες, η κυρία Ελένη τηλεφωνούσε στην κόρη της για να της εκμυστηρευτεί. Η κόρη, γνωρίζοντας τις δυσκολίες των γονιών της, δεν ήταν καθόλου χαρούμενη. Τους είπε μισοαστεία, μισοσοβαρά «Τώρα πια είστε επίσημα οικιακή βοηθή, έτσι? Και όχι μόνο αυτό, αλλά δεν είστε καν σαν οικιακή βοηθή, γιατί οι οικιακοί βοηθοί παίρνουν μηνιαίο μισθό και στις αργίες μπορούν να πάρουν άδεια και να πάνε στο χωριό. Εσείς δεν μπορείτε πια». Η κυρία Ελένη, ακούγοντας την κόρη της, ένιωσε μια σφιγμένη καρδιά και σκέφτηκε «Σίγουρα νομίζει ότι δεν έχουμε πια σπίτι για να επιστρέψουμε στο χωριό». Το διηγήθηκε στον σύζυγό της. Εκείνος αναστέναξε. Λίγα χρόνια αργότερα, όταν το δεύτερο εγγόνι πήγε στο νηπιαγωγείο και έτρωγε στο σχολείο όπως και το μεγαλύτερο, οι γονείς είχαν πλέον περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Εκείνη τη στιγμή η νύφη τους άρχισε να παραπονιέται για τα έξοδα, όπως το ρεύμα, το νερό, το φυσικό αέριο, τα κοινόχρηστα της πολυκατοικίας και τα δίδακτρα των παιδιών. Πολλές φορές, βλέποντας την ύφη τους να παραπονιέται επίτηδες, οι γονείς άρχισαν να σκέφτονται. Έτσι, οι γονείς είπαν «Από τώρα και στο εξής θα δίνουμε τη σύνταξη του ενός από εμάς στην ύφη για τα έξοδα». Και όμως, όταν η κυρία Ελένη αρρώστησε, ο σύζυγός της την πρόσεχε μόνος του στο νοσοκομείο. Επιπλέον, όλα τα ιατρικά έξοδα έπρεπε να τα πληρώσει ο ίδιος από τις δικές του αποταμιεύσεις. Ο κύριος Κώστας σκέφτηκε «Ευτυχώς που δεν τους έδωσα όλες τις οικονομίες μου, αλλιώς θα έπρεπε να ζητάω χρήματα από την ύφη μου για κάθε δεκάρα». Μετά από πολλές νύχτες σκέψης, οι γονείς αποφάσισαν να φύγουν από την πόλη και να επιστρέψουν στο χωριό για να ζήσουν τα γεράματά τους. Τα εγγόνια πλέον είχαν μεγαλώσει και δεν χρειάζονταν πια τη φροντίδα των παππούδων. Αυτό που μετάνιωσαν περισσότερο ήταν ότι είχαν πουλήσει το σπίτι που είχαν χτίσει με κόπο σε όλη τους τη ζωή. Ακόμα κι αν είχαν χρήματα, δεν θα μπορούσαν να το ξαναγοράσουν, πόσο μάλλον που είχαν δώσει όλα τους τα χρήματα στον γιο τους.
Αν επέστρεφαν στο χωριό, δεν θα είχαν πλέον σπίτι ή γη να ζήσουν. Αν έμεναν στο σπίτι της κόρης τους, οι άνθρωποι θα γελούσαν μαζί τους. Ο κύριος Κώστας συζήτησε με τον γιο του. «Δώσε μου λίγα χρήματα για να αγοράσω ένα μικρό κομμάτι γης, να χτίσω ένα κεραμιδένιο σπίτι, να έχουμε ένα μέρος να τιμούμε τους προγόνους μας και ένα καταφύγιο από τον ήλιο και τη βροχή». Ποιος να το περίμενε ότι ο γιος θα απαντούσε αδιάφορα? «Μια που αποφασίσατε να επιστρέψετε στο χωριό, εμείς ως ζευγάρι δεν μπορούμε να σας κρατήσουμε, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε χρήματα. Γιατί δεν δανείζεστε από την τράπεζα, βάζοντας ως εγγύηση το βιβλιάριο σύνταξής σας? Όταν έχουμε χρήματα θα σας τα επιστρέψουμε». Τα σκληρά λόγια του γιου έκαναν τους γονείς να στεναχωρηθούν βαθιά και δεν συζήτησαν τίποτα περισσότερο. Αλλά σε αυτό το μικρό χωριό πώς να κρύψει κανείς κάτι? Όλοι όσοι έμαθαν την ιστορία ένιωσαν θλίψη για το ηλικιωμένο ζευγάρι. Όλοι έλεγαν ο ένας τον άλλο να μην είναι ανόητοι και να πουλήσουν το σπίτι τους για να πάνε στην πόλη να ζήσουν με τα παιδιά τους και να φροντίζουν τα εγγόνια τους. Το τέταρτο, μην καταβάλλετε κάθε προσπάθεια για να μεγαλώσετε τα παιδιά σας με την ελπίδα ανταπόδοσης. Όλοι οι γονείς θέλουν τα παιδιά τους να τους φέρονται καλά στο μέλλον, γι' αυτό και καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια για να τα μεγαλώσουν. Λέγεται μια ιστορία που περιγράφει την αγάπη και τη θυσία των γονέων για τα παιδιά τους. Λέγεται ότι υπάρχει ένα ψάρι, το ψαριφίδι, ένα κοινό ψάρι γλυκού νερού σε λίμνες, κανάλια και τάφρους. Κατά την περίοδο αναπαραγωγής, το θηλυκό ψάρι χτίζει τη φωλιά του μέσα σε υδρόβια φυτά, γεννά τα αυγά του και μετά κρύβεται ακριβώς κάτω από αυτά, παρακολουθώντας προσεκτικά. Τα νεογέννητα ψάρια είναι πάρα πολλά και κινούνται σε κοπάδια. Κάθε φορά που συναντούν επικίνδυνα ταραγμένα νερά, η μητέρα τα μαζεύει στο στόμα της και βουτάει βαθιά μέχρι να επανέλθει η ηρεμία. Τα μικρά ψάρια κολυμπούν ελεύθερα στην επιφάνεια του νερού ή κοντά στην όχθη για να βρουν τροφή. Η μητέρα ψάρι παραμένει ακριβώς από κάτω, προσέχοντας τα παιδιά της μέχρι να μεγαλώσουν και να γίνουν ανεξάρτητα. Λέγεται λοιπόν ότι κάποτε υπήρξε μια πολύ μακρά περίοδος ξηρασίας, με αποτέλεσμα το νερό της λίμνης να στερέψει. Η πηγή τροφής για τα ψάρια έγινε έτσι σπάνια. Τα μικρά ψάρια έκαναν θόρυβο, τσιμπολογώντας άκαρπα, καθώς δεν έβρισκαν τίποτα να φάνε. Η μητέρα ψάρι, σπλαχνική προς τα παιδιά της, πήδηξε στην όχθη αναζητώντας τροφή. Δυστυχώς συνάντησε ένα κοπάδι μυρμήγκια και έμεινε ακίνητη, προσποιούμενη τον θάνατο. Τα μυρμήγκια, νομίζοντας ότι είχαν βρει εύκολη λία, έδωσαν σήμα, καλώντας το ένα το άλλο να έρθουν και να τη μεταφέρουν. Ο ήλιος έκαιγε και η βλένα γύρω από το σώμα της μητέρας στέγνωνε σταδιακά. Πολλά τσιμπήματα και δηλητήριο προκαλούσαν έντονο πόνο και μούδιασμα. Η μητέρα ψάρι προσπαθούσε να αντέξει, σκεπτόμενη τα παιδιά της που σύντομα θα χόρτεναν. Όταν ο στρατός των μυρμηγκιών κάλυψε ολόκληρο το σώμα της μητέρας ψάριου, εκείνη σιγά σιγά λύγησε και σέρθηκε αργά προς τη λίμνη. Η άμμος και τα μυρμήγκια κολλάνε όλο και πιο πυκνά πάνω της. Την τσιμπούσαν ακόμη και στα μάτια και στα βράχια, προκαλώντας τη ζάλη και αναισθησία. Η μητέρα ψάρι ένιωθε ταυτόχρονα πείνα και δίψα, αφυδάτωση, εξάντληση, νομίζοντας ότι ο θάνατος θα μπορούσε να την βρει ανα πάσα στιγμή. Ωστόσο, σκεπτόμενη τα πεινασμένα της παιδιά, η μητέρα ψάρι συνέχιζε να σέρνεται προς τη λίμνη. Η μητέρα χρησιμοποίησε την τελευταία της δύναμη και τελικά έφτασε στην όχθη. Εκείνη τη στιγμή προσπάθησε να εκτοξευτεί ψηλά και μετά έπεσε στο νερό. Εκατοντάδες μυρμήγκια επέπλαν στην επιφάνεια του νερού. Τα πεινασμένα μικρά ψάρια, χαρούμενα, άρπαξαν και καταβρόχθησαν την τροφή που η μητέρα τους είχε φέρει με τόση προσπάθεια. Νωρίς το επόμενο πρωί βρέθηκε το κουφάρι της μητέρας ψαριού να επιπλέει στην επιφάλεια της λίμνης και τα μικρά ψάρια κολυμπούσαν γύρω της απορριμμένα. Οι γονείς δίνουν όλη τους την καρδιά για να φροντίσουν τα παιδιά τους, με την ελπίδα ότι τα παιδιά τους θα τους φερθούν καλά στα γεράματά τους. Αλλά ποιος μπορεί να ξέρει τι επιφυλάσσει η ζωή? Θα μας φερθούν τα παιδιά μας καλά όταν γεράσουμε? Ή μήπως θα μας εγκαταλείψουν για να ζήσουν τη δική τους ζωή? Σε πολλές περιπτώσεις, αν και οι γονείς δίνουν πάντα το καλύτερο στα παιδιά τους, αργότερα τα παιδιά τους συμπεριφέρονται σαν να είναι ξένοι. Μια ανήπαντρη μητέρα, της οποίας ο σύζυγος την εγκατέλειψε νωρίς, ζούσε από το επάγγελμα της δασκάλας με ένα αρκετά μέτριο εισόδημα και κατάφερε να μεγαλώσει τον γιο της για να γίνει ένας επιτυχημένος άνθρωπος. Όταν ήταν μικρός, ο γιος ήταν πολύ υπάκουος και καλός.
Εκείνη δούλεψε σκληρά για να τον μεγαλώσει μέχρι την ενηλικίωση. Και ο γιος της πήγε στην Αμερική για σπουδές. Αφού ο γιος αποφοίτησε από το πανεπιστήμιο, έμεινε στην Αμερική για να εργαστεί, έβγαλε πολλά χρήματα, αγόρασε σπίτι, παντρεύτηκε, έκανε παιδιά και δημιούργησε μια ευτυχισμένη, ζεστή οικογένεια. Μόλις 3 μήνες πριν εκοιμαστεί να συνταξιοδοτηθεί, έγραψε γρήγορα ένα γράμμα στον γιο της, εκφράζοντας τις επιθυμίες της. Μέσα της ένιωθε απέραντη χαρά, σκεπτόμενη ότι το ταξίδι της ανατροφής του παιδιού της για τα γεράματά της πλησίαζε ένα ευτυχές τέλος. Και όλα αυτά με τα βλέμματα θαυμασμού από τους φίλους και τους γείτονες γύρω της. Έτσι, από τη μία περίμενε την απάντηση του γιού της και από την άλλη τακτοποιούσε την πώληση του σπιτιού της και υπέβαλε αίτηση συνταξιοδότησης. Την παραμονή της συνταξιοδότησής της έλαβε την απάντηση του γιού της από την Αμερική. Άνοιξε το γράμμα και είδε ότι περιείχε μια επιταγή $30,000 ΗΠΑ. Ένιωσε πολύ περίεργα, γιατί ο γιος της δεν είχε στείλει ποτέ χρήματα στο παρελθόν. Έσπευσε να ανοίξει το γράμμα, το οποίο έγραφε: «Μαμά, αφού συζητήσαμε με τη σύζυγό μου, αποφασίσαμε ότι δεν μπορούμε να σε φιλοξενήσουμε στην Αμερική για να ζήσεις μαζί μας. Ας υποθέσουμε ότι έχει συμβάλει στην ανατροφή μου, το συνολικό κόστος αυτού, υπολογισμένο με τις σημερινές τιμές της αγοράς, είναι περίπου $20,000 ΗΠΑ. Αλλά θα σου στείλω λίγο παραπάνω, αυτή την επιταγή των $30,000. Ελπίζω από εδώ και στο εξής να μην μου ξαναγράψεις ούτε να μου αναφέρεις τέτοια πράγματα». Αφού η μητέρα διάβασε αυτό το γράμμα, τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Έμεινε σιωπηλή για πολλή ώρα. Ήταν πραγματικά δύσκολο να αποδεχτεί αυτή την αλήθεια. Αλλά με την καρδιά μιας μητέρας, απέραντη σαν τον ωκεανό, δεν κατηγόρησε τον γιο της. Απλώς ένιωσε πικρία για μια ζωή τόσο άδικη. Όταν ήταν νέα, μεγάλωνε μόνη της το παιδί της και τώρα που χρειαζόταν στήριξη, ήταν ακόμη μόνη. Η καρδιά της πονούσε σαν να την έκοβαν μαχαίρι. Στη συνέχεια στράφηκε στον βουδισμό και άρχισε να μαθαίνει τη βουδιστική διδασκαλία. Μετά από λίγο καιρό ένιωσε την ψυχή της ήρεμη και ανάλαφρη και οι σκέψεις της έγιναν πιο καθαρές. Χρησιμοποίησε αυτά τα $30,000 για να ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Για πρώτη φορά στη ζωή της άνοιξε τους ορίζοντές της, βλέποντας πόσο όμορφη ήταν αυτή η γη. Σαν να είχε απαλλαγεί από κάθε πικρία, ένιωσε γαλήνη και έγραψε ένα γράμμα στον γιο της. Το 5. Μην σκέφτεστε υπερβολικά, μόνο η αυτάρκεια φέρνει την ευτυχία. Στη ζωή μας συχνά νιώθουμε ανικανοποιητοί λόγω των απεριόριστων επιθυμιών μας. Θέλουμε όμορφα σπίτια, αυτοκίνητα, πλούτο. Ακριβώς επειδή θέλουμε πάρα πολλά και δεν γνωρίζουμε τι είναι αρκετό, οι άνθρωποι νιώθουν συνεχώς άγχος και σκέφτονται υπερβολικά. Όταν δεν καταφέρνουν να εκπληρώσουν τις επιθυμίες τους, αρχίζουν να παραπονιούνται και να κατηγορούν τον ουρανό για αδικία. Ωστόσο, το ουσιαστικό είναι ότι το αν ζούμε ευτυχισμένοι, χαρούμενοι και άνετοι δεν εξαρτάται από την αύξηση, αλλά από τη μείωση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μόνο όταν αποβάλουμε τα βάρη και τις ανησίες της εξωτερικής ζωής μπορούμε να ζήσουμε πραγματικά γαλήνοι και ευτυχισμένοι. Ο Wang Yangming είπε κάποτε: «Οι άνθρωποι της γενιάς μας καταβάλουν μεγάλη προσπάθεια, όχι επιθυμώντας να αυξάνουν κάτι καθημερινά, αλλά επιθυμώντας να μειώνουν κάτι καθημερινά». Το να μειώνουμε λίγο τις επιθυμίες μας σημαίνει να κατανοούμε ένα μέρος της θείας τάξης, να ζούμε ελαφριά και χαρούμενα, όσο απλή κι αν είναι η ζωή μας. Μια παροιμία λέει επίσης: «Όποιος τρώει πολύ δεν μασάει καλά». Αν η καρδιά σου είναι γεμάτη με πάρα πολλά πράγματα, η ψυχή και το πνεύμα σου θα επηρεαστούν αναπόφευκτα και όχι λίγο. Γιατί λοιπόν να σκεφτόμαστε υπερβολικά, προσθέτοντας περισσότερο πόνο στον εαυτό μας? Στη ζωή, κανείς δεν μπορεί να αποφύγει τις λύπες, είτε αυτές προέρχονται από τον ίδιο, είτε προκαλούνται από άλλους. Ωστόσο, κάποιοι θα επιλέξουν να τα δουν ελαφρά, να τα ξεχάσουν γρήγορα για να απολαύσουν τη ζωή. Άλλοι όμως θα κολλήσουν σε αυτά, σκεπτόμενοι μέρα με τη μέρα, κουράζοντας το μυαλό τους. Σκεφτείτε λιγότερο για να ζήσετε πιο άνετα. Αυτό που καταλαβαίνει καλύτερα τον εαυτό μας, για πάντα, είναι μόνο ο ίδιος μας ο εαυτός. Η ζωή δεν μπορεί να πηγαίνει πάντα με ούριο άνεμο. Το να είσαι χαρούμενος σημαίνει επίσης να ζεις μια μέρα. Το να είσαι λυπημένος σημαίνει επίσης να ζεις μια μέρα. Γιατί λοιπόν να μην αφήνεις τον εαυτό σου να ζει κάθε μέρα χαρούμενα? Το 6. Μην θυμώνετε. Στα γεράματα συχνά γινόμαστε εύκολα ευέξαπτοι, κρατώντας κακία για μικροπράγματα.
Το αίσθημα ότι γινόμαστε άχρηστοι, περιττοί, δημιουργεί αλλαγές στην ψυχολογία μας. Ωστόσο, ο θυμός, σε οποιαδήποτε περίσταση, δεν φέρνει τίποτα καλό. Ο θυμός οδηγεί σε άσχημες πράξεις και λόγια, επηρεάζοντας τον χαρακτήρα μας, την προσωπική μας αξιοπρέπεια, καθώς και τον σεβασμό που μας δείχνουν οι άλλοι. Το πιο σημαντικό στα γεράματα είναι να έχουμε ένα χαρούμενο, αισιόδοξο πνεύμα, προετοιμάζοντας την ψυχική μας κατάσταση να υποδεχτεί τα γεράματα με ηρεμία. Όταν η ψυχή είναι ήρεμη, οι ασθένειες δεν έχουν την ευκαιρία να μας επιτεθούν. Όταν η υγεία είναι άφθονη και το πνεύμα άνετο, τότε τα τελευταία χρόνια της ζωής μας σε αυτόν τον κόσμο μοιάζουν πραγματικά με παράδεισο. Υπάρχει ένα ρητό που πολλοί σίγουρα έχουν ακούσει. Το να είσαι υπερβολικά σοβαρός σημαίνει ότι έχεις ήδη χάσει. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτή την ηλικία, για ορισμένα άτομα και περιστάσεις στη ζωή, πρέπει να κάνουμε τα στραβά μάτια. Όσα πράγματα δεν παραβιάζουν τους ηθικούς ή νομικούς κανόνες, δεν χρειάζεται απαραίτητα να είμαστε υπερβολικά άκαμπτοι, υπερβολικά αυστηροί. Ζήστε ελεύθερα, ζήστε χαρούμενα. Μόνο έτσι μπορείτε να βρείτε την ηρεμία για όλη αυτή τη ζωή.